έχω την καλύτερη ατραξιόν της ημέρας. Έτσι ξεκινάω τη μέρα του Σαββάτου. Έχω το μικρό φίλο μου τον Παναγιώτη που είναι από την Ηλιούπολη μαζί με τον μπαμπά του, το Βαγγέλη. Ήρθαν από την Ηλιούπολη μόνο και μόνο για να δούνε την ΑΕΚΑΡΑ. Ο μπαμπάς είναι μεγάλος δίτης, κορυφαίος δίτης, το ξέρετε όλοι, με το γνωστό κατάστημα κάτω στην Ηλιούπολη, σχολή καταδύσεων, ο Βαγγέλης ο Πρίτσης. Λοιπόν, θέλω από τον Παναγιώτη να μου πει ο Παναγιώτης μας με τα μπλε τα γυαλιά τι ομάδα είναι. Παναγιώτη μου, κοίτα εμένα. Πόσο χρονών είσαι? Είσαι 4. Σου αρέσει το γήπεδο? Τι σου αρέσει πιο πολύ από το γήπεδο? Ο Αϊτός, έτσι. Όπως καταλαβαίνετε, παιδιά, σημείο αναφοράς είναι ο ατσάλινος Αϊτός εδώ του Γκαμπόρ. Και πες μου δυνατά, φίλε Παναγιώτη, τι γκάεκ. Αλλά πολύ δυνατά. Τίγκα. Και μία ακόμα φορά, τίγκα ΑΕΚ. Καθαρά. Καθαρά όμως. Αγάπη μου γλυκιά. Θα σε χαίρετε μαμά και μπαμπάς. Έτσι ξεκινάω το βίντεο, παιδιά. Εύχομαι να το δείτε και να γουστάρετε κόσμο της ΑΕΚ εδώ από την καφετέρια του DNP και το Πέριξ χώρο, ο οποίος είναι κατακλεισμένος και σήμερα με κόσμο. Και συνεχίζουμε, αδελφιά. Φίλες και φίλοι, καλησπέρα από την Νέα Φιλαδέλφια. Καλησπέρα από την Αγκαστοφιά μας. Σήμερα Σάββατο 9 του Ιουλίου 2022, 70. Ψαχνόμουν, παιδιά, γιατί χθες είπα 72 μέρες, τελικά είναι 70 μέρες και σήμερα. 70 μέρες και σήμερα πριν τα εγγένειά μας στις 17 Σεπτέμβρη του 2022. Θέλω να σας ευχαριστήσω μέσα από την καρδιά μου για τα πολλά μηνύματα και τα λίγα τηλεφωνήματα που μου κάνατε για τα γενεθλιά μου. Να είστε όλοι καλά. Έχω παρέα μου τον κύριο Κώστα. Τον Κώστα Πω. Τρίκαλα. Τρίκαλα και την κορούλα του Τίμ. Μαρία. Τη Μαρία από τα Τρίκαλα. Τι γκάει και αυτή. Τρίκαλα. Για πείτε μας, τι ήρθατε να κάνετε εδώ πέρα, κύριε Κώστα από τα Τρίκαλα? Ήρθαμε να δούμε το ναό μας. Ναι. Βγάλατε τα διαρκεία μας. Α, έβγαλε τα διαρκεία. Πού? Στι 47, αλλά δεν μας αφήνουν να πάμε να δούμε λίγο. Δεν αφήνουν να πάμε να δούμε, έτσι. Εσύ, μαράκι μου, και εσύ διαρκεία. Ναι, μαζί τα βγάλαμε. Παιδικό, εσύ, αγάπη μου. Όχι. Κανονικό. Ωραία. Πιστεύω να τα λέμε στο γήπεδο γιατί είναι, αξίζει το μεγάλο ποσό, έτσι, που δώσαμε και θα δώσουμε όλοι. Μέχρι τώρα, παιδιά, είναι πουλημένα ήδη 18.500 διαρκείας, 12.500 κανονικά και 6.000 που πήραν οι σύνδεσμοι. Το όλον είναι 18.500 και έχουμε ακόμα μέχρι τις 19-20 Αυγούστου 1,5 γεμάτο μήνα για να δούμε αν τελικά καταφέρει η ΠΑΕ ΑΕΚ να πουλήσει όλα τα εισιτήρια διαρκείας και να είμαστε 32.000 μέσα αεκτζίδες. Έτσι. Οι άνθρωποι τώρα ήρθαν από τη Τρίκαλα, πολεμάνε να δουν το γήπεδο. Εμένα δεν μου αρέσει άλλους να αφήνουν και άλλους να μην αφήνουν. Η πολιτική να είναι μία ή όλοι μέσα ή κανείς μέσα μέχρι να γίνει το γήπεδο. Πάμε στο σημείο αναφορά. Δεν πήρα, εγώ δεν θέλω ευχαριστίες. Εγώ τίποτα. Εγώ είμαι ένα από εσά, ένα απλό αεξή. Έχω τρέλα με το γήπεδο, με την ΑΕΚ γενικότερα. Εντάξει. Λοιπόν, να είστε καλά, παιδιά. Τώρα θα πούμε και σε λίγο. Κατηδίαν. Πλησιάζουμε την έτοιμη βάση του Αϊτού μας, που σας έχω πει είναι σε λευκό μοτίβο με μαύρα νερά. Για να το πούνε αυτοί που το φτιάξανε στο άσπρο, πάνε να πούν κάτι ξέρουν παραπάνω από εμάς. Εμείς το θέλαμε μαύρο, να είναι πιο εντυπωσιακό. Δεν ξέρω τώρα με το φωτισμό τον εσωτερικό από μέσα, αν καταλήξανε στο λευκό, έτσι ώστε να διαθλάτε το φως και να είναι πιο εντυπωσιακό. Θα το δούμε στην πράξη, παιδιά, αυτό. Εφόσον ο πρόεδρος μας, του ευχόμαστε περαστικά, ακόμα δεν έχει έρθει, Σάββατο στις 2.30 ώρα, αλλά ακόμα δεν θα έρθει για να πει αν του αρέσει ή όχι το άσπρο χρώμα στη βάση. Γιατί αυτό μπορεί να μην το αρέσει και να πει ξυλώστε το. Το θέλουμε άλλο χρώμα. Πρόεδρος είναι αυτός. Με την εμπορική ονοματοδοσία από πάνω, ο Παπαρένα με το ανθρωπάκι, που δεν υπάρχει ακόμα ένας άνθρωπος να πω ρε παιδιά, είναι ο Αρδίζο, ο Μαύρος, είναι ο Νεστορίδης. Δεν υπάρχει σε αυτή την ΑΕΚ ένα σημείο αναφοράς παίκτη. Αυτό πρέπει ο πρόεδρος να το έχει καταλάβει και να φέρει παικταράδες στην αυτή την αγωνιστική σεζόν που θα διανύσουμε, 22-23, να μας φέρει παικταράδες για να νικάμε συνέχεια. Γιατί από ό,τι καταλαβαίνω, η πιτσιρικαρία θέλει νίκες. Νίκες. Εμείς οι παλιοί βολευόμαστε με την ιδέα της ΑΕΚ. Με κόσμο να περιφέρεται γύρω-γύρω από την Αγκαστοφιά μας, όπως βλέπουμε. Σήμερα Σάββατο, έχει και δροσό, ευτυχώς. Πάμε να δούμε λίγο από εδώ πέρα.
ψευδοροφές χωρίσματα ο Μπάμπης. Εδώ, Τσαρώση, τι είναι αυτός, Έλληνο τέτοιος, Γυψοστανίδες ο Τσαρώση. Να βλέπουμε τα παλικάρια εδώ να πολεμάνε κανονικά και με τον νόμο. Βλέπετε, έχει γίνει ένα τεράστιο εργοτάξιο εδώ. Οι γυψοστανιδάδες τελειώσανε, μπήκανε στο επιτελείο. Αυτοί που κάνουν αυτά τα σήματα, τι ειδικότητα έχουν? Όχι σιδεράδες, αυτοί που βάζουν στα γυψοστανίδες τα λευκά. Μπογκατζίδες είναι. Στοκαδόρι. Υπάρχει ειδικότητα στοκαδόρος, έτσι. Είναι η λεγόμενη στοκαδόρη. Οι στοκαδόροι μας που πάνε στους καλωσιές επιχειρούν να κλείσουν όλους τους αρμούς και όπου απαιτείται, έτσι ώστε την επόμενη εβδομάδα να μπει το συνεργείο των Μπογκατζίδων και εδώ να γίνει άλλη φάση με τα ωραία ρεύματα κτλ. Να έχουμε μια πλήρη ωραία κάλυψη. Καλώς τα παιδιά. Τι κάνατε, λεβέδες μου? Ναι, κόσμο εδώ, τέλεια. Και τα παλικάρια να δουλεύουν δυναμικά μέσα στην Αγία Σοφιά μας, στο ισόγειο τμήμα, να κάνουν τις εργασίες. Και εκεί πέρα οι σιδεράδες με την σιδερένια κατασκευή. Α, μαραβουλάνε και κάτω. Κόλλα λογικά είναι αυτή. Έτσι, σε ένα πολύ καθαρό πάτωμα. Ο Πεκταράς εδώ πέρα. Αγόρι μου, τι κάνει το άκουλο, τι βάζει? Κόλλα. Πλακιδίο για να βάλουμε τι εδώ? Εδώ δεν το ξέρουμε. Ωραία, θα το μάθουμε. Α, να. Να και η βούρτσα. Να και η βούρτσα, παιδιά. Φεργέται βούρτσα, τριβίο δηλαδή όλο το χώρο. Έτσι ώστε μετά να μπουν οι επιστήμονες, οι Μπογκατζίδες, να φτιάξουν το σύστημα. Έτσι, το σύστημα. Γυψοστανίδες να έρχονται συνεχόμενα εδώ. Να τελειώνει ο Μάστορας το πασάλιμα του επίπεδου κάτω του πατώματος με την κόλλα και εδώ να πηγαινοφέρνουν τις γυψοστανίδες με το χρώμα που είδατε, έτσι. Ο Σέμπουε να είναι πάνω, ο Σέμπουε να είναι πάνω στη σκαλοσιά, να επιχειρεί τα τριψίματα και τα στοκαρίσματα και εδώ το παλικάρι να μας φτιάχνει το πάτωμα με την κόλλα. Ας δούμε τι θα κολλήσουμε εδώ. Και ο φίλος από εδώ να συνεχίζει δυναμικά το τρίψιμο με τα σίδερα, τα κάγκελα εδώ πέρα. Πολύ ωραία, έχουμε φτιάξει και τις πόρτες και τις κολόνες μας, πολύ όμορφα, από την εταιρεία. Πολύ ωραία πράγματα. Να, ο Σέπουε. Μαστοράκο μου, καλησπέρα. Τι θα βάλουμε εδώ? PVC, τι είναι αυτά ελληνικά? Α, πλακάκια. Α, έχουμε βάλει τα πλακάκια. Α, και πώς το είπες, PVC. PVC, πλαστικό πλακάκι. Όχι, φυσικά. Εδώ, παιδιά, είναι το PVC. Να σηκώσω λίγο. Αυτό εδώ είναι, παιδιά. Έτσι θα είναι εδώ πέρα, καφέ PVC. Όπως κατάλαβε, κατάλαβε. Και εδώ ο φίλος με το τριβείο. Τέλεια. Όλα πάνε πρίμα. Γεια στα κρύα σας, παιδιά, είστε καλλιτέχνες. Πρώτοι καλλιτέχνες. Και από εδώ, παιδιά, εδώ το σύστημα, εδώ με τις, με την μπουτίκ της ΑΕΚ, παιδιά, του Ξελευθερία. Τέλεια. Με την μπουτίκ της ΑΕΚ. Παιδιά, έχουμε δύο φορτηγά, έτσι. Είναι κατασκευή της ψανίδας Τσαρώση, ψευδοροφές χωρίσματα. Και εδώ είναι το αφεντικό, ο κύριος Τσαρώση, που βοηθάει και αυτός. Έτσι, παρά που είναι επιχειρηματίας, με το μαθορά του, με το μπλε το μπλουζάκι, η εταιρεία Τσαρώση μας φτιάχνει το γήπεδο με γυψοσανίδες. Ασχέτως αν μας τα παίρνει τα πράγματα τώρα. Πού τα πάμε, ρε Άρχοντα, αυτά σε άλλο τμήμα? Ναι. Ή περισσέψανε? Περισσέψανε. Πεκταράδες μου. Εταιρεία Τσαρώση, τριψίματα χαμός εδώ πέρα.
και μακάρι να πάρει το κινητό σε κάνα μαστόρι να πάρει λίγα πλάνα από μέσα από το γήπεδο. Θα προσπαθήσω να βρω κάποιο μαστόρι να πάρει ένα λεπτό πλάνα από μέσα. Τι κάνει, κάνα και συνεχίζω.